Σήμερα μαντέψτε που βρίσκομαι, στο Donut SMP. Καλά ακούσετε. Επίσης έβαλα το Lunar Silent, πώς λέγεται αυτό, για να... έτσι απλά. Ναι, τα gorge μου, ελπίζω παιδιά να μην έρχεστε σε μένα, παρακαλώ μην πας να μην έρχεστε. Και θα ξεκινήσω από το 0. Ναι, πρέπει να πάω... Ναι, τέλος πάντων, πάμε. Λοιπόν, F5. Λοιπόν, πατάμε /shell. Βαριέμαι απλά να βάλω οι δικές μου τιμές. Πουλάω την chainmail μου armor, το σπαθί μου και enter. Άντε καλό μου. Ναι. Και ναι, τα λεφτά μου εννοείται εγώ δεν τα ξοδεύω. Τα λεφτά μου εδώ πέρα δεξιά. Δεν τα ξοδεύω εγώ. Και μαζέψουμε λίγο wood. Και μετά, ναι, όλοι αυτοί είναι το Donut SMP. Ναι, υπάρχουν πολλοί και με το ίδιο skin με μένα, αν το βλέπετε. Δεν ξέρω γιατί. Δεν έχω πρόβλημα να φορώ το ίδιο skin με μένα, εντάξει, αν θέλετε. Ούτε ψώνια εγώ είμαι, εντάξει. Ωραία. Παίρνω αυτό. Flanks. Έχω δει και πάρα πολύ Donut SMP, Dr. Donut και τέτοια. Τι κάνω ρε. Okay. Ναι, απλά μου λαγκάρει full. Δεν πιάνω καθόλου καλά FPS. Ωραία, να ψήσω λίγο cobblestone. Να φτιάξω μια τα βασικά εργαλεία. Ναι, έχω και diamond armor, έχω βασικά diamond armor. Θα προσπαθήσουμε να πάμε σήμερα iron και μετά να πάμε να παίξουμε duels, να τα χάσουμε όλα. Γιατί εκεί πέρα υπάρχει ένα πρόβατο. Δεν θα σε μπει πολύ παράξενος. Και έχω φτιάξει και ένα base. Φυσικά έχω 2 base. Είμαι μέλος μιας αυτοκρατορίας που λέγεται Ανεργία. Αλλά γενικά κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν είμαστε πολύ ανεργοί. Απλά μας την καταστρέφουν οι παιδάκια μόνοι. Ο Ninja Λύκος και ένας άλλος Μάριος, δεν θα ξέρω και εγώ πώς λέγονται. Έχω 30 cobblestone. Τσεκούρι πρώτα. Σήμερα ρε φίλε, με δουλεύετε ζόμπι. Βλέπετε τραβάω βίντεο ζόμπι. Αφήστε με ήσυχο. Μετά κάντε μου τι θέλετε. Καλά, όχι, εντάξει. Όχι και ό,τι θέλουν. Κάτσε να κάνω και ένα pickaxe. Και πάμε να κόψουμε πάρα πολύ wood. Θα καταλάβετε γιατί. Υποσχέθηκα στον εαυτό μου να γυρίσω σπίτι στο base μου όταν είμαι πιο δυνατός και αυτό θα κάνω. Γενικά στο Donut SMP είναι ένας, ας το πω έτσι, ένας Crystal PvP server. Δεν είναι απλώς PvP server. Υπάρχουν πολλοί PvP που ούτε και εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ. Οι δύο πιο διάσημοι είναι το απλό PvP, με σπαθί, τσακούρι και μπλα και bow. Και ο δεύτερος είναι το Crystal PvP. Απλά χρειάζεται πάρα πολλά totems, crystals, obsidian, αυτά. Και νομίζω και πώς λέγονται respawn angors και glowstone.
Δεν ξέρω αυτό γιατί, δεν έχω παίξει ποτέ Crystal PvP. Χριστέ μου. Ωραία φίλε μου, είχα ένα κοκλό. Δεν μπορούσα να έβγαινα το σκύλο, αλλά σχεδόν κάτσε μια να πω χαλτήλα μου. Σκελετός, θα πεθάνω, θα πεθάνω, με τον σκελετό, θα πεθάνω, με τον σκελετό. Βοηθήστε με, μισό μία να κάνουμε και μία δέντροφύτεψη, να είμαστε και καλά παιδάκια. Ωραία. Κάναμε δέντροφύτεψη, είμαστε καλά παιδάκια. Πρόβατο, με βλέπεις που σε κοιτάω καλά τώρα. Wait μια πρόβατα, επειδή τώρα δεν με κοιτάς. Πρόβατα τώρα, ξέρω τι θα κάνεις. Παιδιά, όλοι ξέρουμε τι θα κάνω τώρα. Άντε! Ναι παιδιά, sorry για τους φιλοζώους. Ναι, οκ. Ωραία. Έλα καλό μου. Σπάσε. Ναι ρε φίλε, αλλά... Καλά, τι γυρεύει εκεί πέρα να... Ξέρεις κάτι... Δεν με νοιάζει. Έχουν δει πολλά τα ματάκια μου. Ωραία. Τελείωσαν, ωραία. Και, ναι, και, okay. Αυτά θα τα πουλήσω. Κάποιος θα θέλει σπρεσγούνται, έτσι. Δεν θα φάω μου κρέας. Ήταν ένα χάλια το μου κρέας. Ή απλά μετά. Ναι. Πάμε. Chest. Ωραία. Και θα τα κάνω όλα αυτά, όχι όλα αυτά chest. Πιστεύω τόσο αρκετά είναι. Και θα τα πουλήσω περισσότερα. Ναι παιδιά, καλά ακούσατε, θα τα πουλήσω αυτά τα chest που είναι. Αυτά τα 34 chest για να πάρω φαγητάκι, επειδή μόλις πουλήσα όλο μου το κρέας. Οκ. Έτσι. Όχι. Τι κάνω ρε, απλά... Φέρε εδώ. Φύρε εκεί από ντου. Και πάμε να πουλήσουμε. Άντε παιδάκια. Λοιπόν. Sell. Ναι, απλά βαριέμαι να βάλω δικές μου τιμές. Και... Ωραία, πήρα και 42. Ναι, γιατί μιλάω έτσι. Χαχαχαχαχαχα. Πάλι το ίδιο είναι. Ωραία.
απλό το σκουπίδια μου. Αντίο ξινό. Πιμ παμ πιου. Και μετά τι κάνουμε? Πηγαίνουμε εδώ πέρα και γράφουμε Iron Armor. Bro, the city's 1 billion. Ποιος θα βάζει αυτά 1 billion, bro? Ρε φίλε, μέχρι και αυτό που έχει netherite τράματα είναι πιο φθηνό. Τι λίγο. Παίζει, όποιος το έκανε αυτό παίζει να έχει σίγουρα πρόβλημα, αλλά τέλος πάντων. Εγώ νομίζω δώσω τόσο. Bro, Iron Armor ζήτησα. No, it's anted. Αχ, θέλουμε. Αχ, Iron. Ξέρεις κάτι πια? Yes, είχα μην δώσει τόσα. Χριστός και Παναγιά. Bro, chill. 4 μήνω, ρε. Εντάξει, τα diamond blocks, τι είπα, ρε. Εντάξει, ρε φίλε, τα blocks, ok, εντάξει, το κατάλαβα. Τι μόνο έναν έγκοτ, ρε. Τέτοια, τόσα. Πάμε καλά. Ποιος βάζει αυτές τις τιμές? Ξέρεις κάτι, μωρέ. Δεν με νοιάζει. Πάμε, λοιπόν. Λοιπόν, ρε παιδί μου, τι θα κάνω τώρα? Bye. Nice. Slash shop. Λοιπόν, food. Θέλω food. Ναι, θέλω. Τρώμε. Λοιπόν, μετά τι κάνουμε? Ναι, όμως δεν θα μου πάρεις κιόλας τις μπιζόλες. Mr. Donut. Slash shop gear. Μετά πόσα? 100. Βάλω τόσα. Και πάμε να παίξουμε Crystal PvP. Ναι, το ξέρω, δεν θα επιβιώσω, σίγουρα να επιβιώσω, αλλά τουλάχιστον. Πάμε. Έλα, πάμε. Έλα, όμως, τι κάνω? Ναι, να πάρω και bow. Bow. Δεν ζητάω ένα enchanted. Ζητάω κάτι πολύ απλό. Ζητάω κάτι πάρα πολύ απλό. Γιατί δεν μου το δίνεις, παιχνίδι? Ένα, ρε φίλε, ένα ζητάω. Ένα πράγμα. Αναγκαστικά, ρε φίλε, τώρα θα πάρω ένα totem. Δεν πάω από εκεί. Μπρο, δες πόσα... Μπρο, γιατί έχω χαλάσει τόσο πολλά χρήματα? Μπρο, έχω χαλάσει πάρα πολλά χρήματα. Οκ, εντάξει, λοιπόν. Τι κάνω, ρε? Πάμε. Totems. Your items. Ξέρω μου τα πουλήσω. Πέσα 1000. Όχι, εντάξει, όχι, δεν δουλεύω. Slash sell. Όχι, slash shop. Shop. Πάρω, ξέρω εγώ.
δεν πάω από εκεί. Εμείς δεν είμαστε τέτοιοι. Θα τα δώσω και όλα. Ξέρεις κάτι, δεν με νοιάζει. Να γίνει ό,τι είναι να γίνει. Πάμε. Slash warp. Duels. Teleporting. Μια ψυχή που είναι να βγει, να βγει. Ναι, περιμένω να βγει ένας chainmail. Σι. Okay, what the fuck. Ωραία φίλε, πάμε. Ελπίζω να βγει ωραίο το βίντεο. Έλα εδώ μπροκολάκα. Έλα ρε φίλε, έλα εδώ. Παιδιά, εγώ εδώ πέρα θα κάτσω. Τι δεν φοβάσαι. Όπα. Αυτός παίζει έξυπνα. Boom. Άντε γεια, έτσι απλά παίρνεις armor στο παιχνίδι. Άντε γεια. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Slash warp spawn. Καλύτερο στο PvP. Πάμε λίγο. Τον διέλυσα. Παιδιά, έτσι απλά παίρνετε armor στο παιχνίδι άμα ξεκινάτε από το 0. Φανταστικό. Και χάλασα μόνο λίγο ψυγεία. Καλά μωρέ, εντάξει μωρέ. Δεν πάω από εκεί. Ναι μπρο μου λακάρει. Θέλω να σκοτώσω έναν τυπά που ξέρω εγώ έχει πολλά όμως πραγματάκια. Οκ παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Wait, να με βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, sub και goodbye my brothers. Bye.